Το χειρότερο πράγμα που μπορεί να κάνει ένας γονιός έναν έφηβο είναι να του λέει συνέχεια: κάνε αυτό, κάνε το άλλο, φάει αυτό, ντύσου έτσι και το μη και μη. Θα μπορούσες να το πεις με ωραίο τρόπο. Επειδή η εφηβεία από μόνη της είναι η περίοδος της επανάστασης, ο έφηβος θα κάνει ακριβώς το αντίθετο από αυτό που θα του πεις. Δεν αφήνεις στον έφηβο να σκεφτεί για τον εαυτό του, να πάρει πρωτοβουλίες, με αποτέλεσμα το μετατρέπει σε ένα ανεύθυνο το οποίο το μόνο που θέλει να κάνει είναι να κάνει αντίσταση στο γονιό και τίποτα άλλο. Και αυτό του στερεί τη δημιουργικότητα, την πρόοδο, την πρωτοβουλία. Το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να έχεις τα αυτιά σου ανοιχτά, να τον ακούς, να δείχνεις ότι το καταλαβαίνεις. Για να μάθεις πρέπει να πάθεις. Αφήνουμε τον έφηβο να πάθει, έτσι ώστε να μπορέσει στο μέλλον να μάθει. Είμαι η Όλγα Ιτζέτζη, παιδίατρος, φροντίζω εφήβους, είμαι μαμά εφήβων. Αν θέλετε να θίξω κάποιο άλλο θέμα που να αφορά στην εφηβεία, γράψτε το στα σχόλια και είμαι πρόθυμη να συζητήσουμε οτιδήποτε.